πάρα πολύ. Για να δούμε και λίγο πριν συνεχίσουμε με τα ρεπορταζιακά εδώ. Τι γράφει ο διεθνής τύπος, τι είπαν τα διεθνή μέσα ενημέρωσης για τα αποτελέσματα των εκλογών στην Ελλάδα και την νίκη του ΣΥΡΙΖΑ. Χρύσα. Καλή σας ημέρα, λοιπόν. Καλημέρα. Να σας πω ότι το φαντάζεστε, άλλωστε το είδαμε και χθες. Είμαστε στο επίκεντρο της προσοχής, έτσι, από τα διεθνή μέσα, αλλά και στο χώρο της πολιτικής. Καθώς όλοι έχουν στραμμένα τα βλέμματα επάνω μας. Πάμε να ξεκινήσουμε από τους ξένους ηγέτες. Από τους πρώτους, ο οποίος εκδήλωσε τα συγχαρητήρια τέλος πάντων για τον Αλέξη Τσίπρα, είναι ο ηγέτης της αριστεράς στη Γαλλία, ο Jean-Luc Mélenchon, που μάλιστα στο Twitter έκανε μια σχετική ανάρτηση και ανέβασε και μια φωτογραφία. Την έχουμε, μπορούμε να τη δούμε κιόλας με τον Αλέξη Τσίπρα σε παλιότερη συνάντησή τους. Να σας πω επίσης ότι ο Φρανσουά, αυτό είναι που σας περιέγραφα. Λέει είμαι και εγώ εδώ είμαι. Βεβαίως. Και λέει έλα και στη Γαλλία. Ο Φρανσουά Ολάντ λοιπόν επίσης συνεχάρει τον Αλέξη Τσίπρα με μια επιστολή. Την έχουμε και αυτή και μπορούμε να τη δούμε, και μάλιστα δήλωσε ότι θα συνεργαστεί μαζί του, τονίζοντας ότι πάντα υπήρχε μια συνεργασία ανάμεσα σε Ελλάδα και σε Γαλλία. Από εκεί και πέρα να σας πω ότι επίσης από τους πρώτους, εδώ είναι η επιστολή από τα Ηλίσια Παιδεία, επίσης από τους πρώτους οι οποίοι επικοινώνησαν με τον Αλέξη Τσίπρα, ο Γερμανός σοσιαλιστής Μάρτιν Σούλτς και πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου, ο οποίος μάλιστα είπε ότι θα μεσολαβήσει για να μας βοηθήσει με την Μέρκελ και με τους υπολείπους. Από πλευράς Μέρκελ, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, είχαμε μία δήλωση του εκπροσώπου της εξωτερικής πολιτικής της γερμανικής κυβέρνησης, που είπε ότι αυτό είναι πολύ κακό για την Ευρώπη και το ευρώ. Περιμένουμε βέβαια τις επίσημες ανακοινώσεις. Ο Βρετανός Πρωθυπουργός, ο David Cameron, ανάρτησε στο Twitter και αυτό μπορούμε να το δούμε. Ο David Cameron λοιπόν λέει ότι οι ελληνικές εκλογές θα αυξήσουν την οικονομική αβεβαιότητα σε όλη την Ευρώπη, και γι' αυτό κιόλας είναι ακριβώς το tweet που βλέπουμε του David Cameron. Πώς θέλει να φύγει από την Ευρώπη, τι τον νοιάζει, τι ασχολείται. Θα έρθει και η δική του. Θέλει να πάρει και μερικούς μαζί του όμως. Θέλει να πάρει και άλλους μαζί. Και πιέζει σε αυτήν την κατεύθυνση. Μας φάξανε, πες του. Λοιπόν, επίσης, όπως προκύπτει από πηγές της Ιταλικής κυβέρνησης, ο Ιταλός Πρωθυπουργός και ο επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ αναμένεται να συναντηθούν στην πρώτη Ευρωπαϊκή Σύνοδο Κορυφής. Φυσικά είχαμε αντίδραση και από το ισπανικό κίνημα Ποδέμος, έτσι, με τον ηγέτη του, με τον επικεφαλής του, να δηλώνει ότι είναι μια χρονιά, είναι η χρονιά της αλλαγής. Μην ξεχνάμε ότι το 2005 είναι μια χρονιά εκλογών για πολλές χώρες στην Ευρώπη, ο οποίος δήλωσε ότι οι Έλληνες θα αποκτήσουν ένα αληθινό Έλληνα πρόεδρο και όχι πλέον έναν εκπρόσωπο της Γερμανίδας καγκελαρίου. Να δούμε τώρα πώς τα διεθνή μέσα βλέπουν την κατάσταση στη χώρα μας. Να σας πω λοιπόν ότι ήδη από εχθές μας παρακολουθούσαμε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, με συνεχείς ανταποκρίσεις, εκτεταμένα ρεπορτάζ. Είδαμε και χθες που πήγαιναν ακόμη και σε καταστήματα, σε γειτονιές, προκειμένου να δουν πώς οι Έλληνες βιώνουν την κρίση και πώς ψηφίζουν. Από χθες λοιπόν να σας πω ότι η Ελλάδα είναι μάλλον η πρώτη είδηση σε βρετανικά, ευρωπαϊκά, αμερικανικά, ακόμη και στα μέσα ενημέρωσης του αραβικού κόσμου, όπως το Al Jazeera. Να ξεκινήσουμε με το BBC, το οποίο κάνει λόγο για μια ιστορική νίκη για τον ΣΥΡΙΖΑ. Έδωσε την εικόνα, πρέπει να σας πω, της Βουλής ήδη στις 6 ώρα το πρωί ζωντανά, και κάνει αναφορά βέβαια και στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο λέει ότι μπορεί να φέρει την Ελλάδα σε τροχιά σύγκρουσης με την Ευρώπη. Το Sky News πάλι πρώτο θέμα έχει την Ελλάδα και λέει κιόλας ότι η Ελλάδα γυρίζει σελίδα, κάνει μια αριστερή στροφή, μια στροφή που θα μπορούσε να τη φέρει αντιμέτωπη με την Ευρώπη. Χαρακτηριστική του κλίματος που επικρατεί στο διεθνή τύπο, που από τη μια γίνονται αναφορές για ιστορική νίκη, από την άλλη εκφράζεται ανησυχία, είναι μια γελιογραφία που είδαμε στην βρετανική εφημερίδα Telegraph. Μπορούμε να τη δούμε. Η γελιογραφία αυτή εμφανίστηκε κάποια στιγμή, είναι αυτή στο update που έκανε διαρκώς το Telegraph, και όχι μόνο, όλα τα μέσα είχαν συνεχώς εξελίξεις στην Ελλάδα, και βλέπουμε στη γελιογραφία αυτή από τη μια έναν Έλληνα να φυλάει τα πόδια της Άγγελα Μέρκελ. Αυτό είναι το ψηφοδέλτιο, σου λέει τι θες. Αυτό που φυλάει τα πόδια, αυτό που την κλωτσάει. Και είναι έτοιμος να ψηφίσει, ψήφισε. Η Daily Telegraph, να σας πω λοιπόν ότι σήμερα κυκλοφορεί με πρωτοσέλιδο το ελληνικό δράμα «Καταπίνει το ευρώ». Να δούμε μερικά πρωτοσέλιδα. Αυτό είναι το πρωτοσέλιδο που σας έλεγα. Ο Guardian. Να τα δούμε και τα υπόλοιπα μετά το αναγκαίο διαφημιστικό διάλειμμα. Ναι, αλλά σε ευχαριστούμε και θα συνεχίσουμε αμέσως. Το είπαμε ρετάκι από την Γλυφάδα.